Χαίρετε κύριε Αναστασιάδη, τι κάνετε? Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε, καλά είμαστε. Πού σας βρίσκουμε, σε διακοπές, σε καμιά παραλία? Στην οικία, στην οικία. Διακοπές, φύγε. Λοιπόν, εμείς δεν φύγαμε ποτέ, επί της ουσίας. Δεν σας άφησε ο ΠΑΟΚ και σας ρωτώ. Εντάξει, και ΠΑΟΚ μας άφησε. Του χρόνου. Καλύτερη οργάνωση. Μια εβδομάδα σε κάποιο νησί επιβάλλεται. Γεροί να είμαστε. Εννοείται. Και, ναι. Να μην έχει πάει, και να μην έχει πάει ΔΕΗ στα 8.000 ευρώ το άναμα του διακόπτη. Έλατε. Εντάξει. Η ΔΕΗ, το αέριο, λοιπόν, το αυτό, το ένα, το άλλο, παντού, από παντού. Η βενζίνη, ναι, ήταν από παντού πίεση βασικά. Αφού έβλεπα την προηγούμενη εβδομάδα στην Αθήνα, έβλεπα άσο μπροστά. Και το έβγαζα φωτογραφία, λέω, αποκλείεται ρε φίλε, άσος μπροστά, αντί για διάρρη. Ναι, και νιώθουν και καλά κιόλας. Στο 1918 ή στο 1998, ας πούμε. Έβαλα το καλύτερο που έβαλα σε αξιόπιστο κιόλας, γιατί έκανα έρευνα φυσικά, 1879, κατοστάρα κιόλας. Ήταν έτσι μία μέρα την εβδομάδα. Είχε... Ξαδερφός το έχει. Όχι. Το έχει. Όχι, το κάνει, ένας μάγκας εκεί πέρα και είχε πολύ κόσμο. Λοιπόν, 1.871, το έβγαλα και φωτογραφία, λέω βγάλτο, γιατί πριν το κατεβάσω. Πες το και στον αέρα, μα είναι, γιατί ο Κοσμάκης να μην πάει, αν είναι και καλό κιόλας και τσικαρισμένο. Ναι. Ή πες το μου εμένα, τουλάχιστον μετά που θα έρθω. Στην Αθήνα λέω, όχι εδώ. Στην Αθήνα λέω, όχι εδώ. Α, Αθήνα, εντάξει. Καλά. Λεωφόρο Βουλιαγμένης, εκεί στον άνθρωπο, στο Μέτρο Μολ. Δεν μας αφορά. Λοιπόν. Παοκάρα, τι έγινε προχθές? Κέρδισε. Αυτό έχει σημασία. Και προετοιμάζεται για το μάτς με τον Ατρόμητο. Κυριακή πάλι 10 παρατέταρτο. Με τη Ρωσιά. Που λέει ο λόγος, γιατί πολύ άπνοια το Σάββατο και υγρασία και γενικότερα είχε μια ζέστη παραπάνω για 10 παρατέταρτο. Ναι. Αλλά οκ, το σημαντικό ήταν ότι ο ΠΑΟ κέρδισε. Όχι με πιστικό τρόπο. Γιατί αφού κράζουμε δίπλα μου ότι 4 ομάδες πετάνε, Γιώργο. Και ένας κακόμερος ΠΑΟΚ προσπαθεί εκεί λίγο να μπει στην πετάδα. Αυτό που κράζουμε. Από τους μεγάλους πέντε εννοείς, το ότι οι τέσσερις πετάνε. Ναι, τέσσερις πετάνε. Δεν ξέρω ποιος θα πρωτοδιεκδικήσει στο πρωτάθλημα. Να μην κριθεί και στην ισοβαθμία μεταξύ τεσσάρων που πάμε. Και ένας ΠΑΟΚ που εντάξει. Αγκομαχάει. Okay, γιατί δεν έχω εικόνα μόνο από το Λαμία ΑΕΚ. Ναι. Απλώς το λέω την ωραίτερα. Με τον Κώστα ακούσει πολλά σχόλια στο ημίχρονο και από ρεπόρτερ της ΑΕΚ και από κόσμο ότι παιδιά αυτό το πράγμα δεν βλέπετε στο πρώτο ημίχρονο. Μετά η ΑΕΚ εντάξει προφανώς βελτιώθηκε, η έπεση Λαμία δεν ξέρω. Τον Ολυμπιακό που τον είδα μια από τα ίδια. Μέτρησε η ατομική ποιότητα κάποιων παιχτών του. Δεν ήταν καθόλου καλή εμφάνιση σε ένα άδειο Καραϊσκάκι. Και ο Άρης, ούτε ο Άρης νομίζω ότι με εντυπωσίασε, απλώς είχε σε πολύ καλή μέρα το Μαντσίνι. Δύο πολύ ωραία γκολ, ειδικά το πρώτο. Και αν πετυχαίνει δύο γκολ στο Λιβαδιακό, δεν χρειάζεται να κάνει και πολλά μετά. Έτσι. Κάτι που δεν πέτυχε ο ΠΑΟΚ. Ένα πετύχει δύο γκολ με τον Πανετολικό και ευτυχώς δεν το πλήρωσε. Ναι, ο ΠΑΟΚ εκεί πάλι τον άγχωσε τον κόσμο μέχρι την τελευταία φάση. Το τελευταίο δευτερόλεπτο εκεί που αριστερά που έγινε το μελέ με τον παίκτη του Πανετολικού. Το είδαν πολύ το έργο, αλλά εντάξει, το δεν έγινε. Τον άγχωσε και στο φινάλε στεναχώρησε και ευτυχώς πάρα πολύ μικρή μειοψηφία του κόσμου του ΠΑΟΚ που ήθελε και ένα για να. Κράξει μέχρι τέλους τον Λουτσέσκου, τον Σαββίδη, τον Άρεϊ, τον Τόμας, τον κόσμο που πιστεύει στην ομάδα, εμάς, όλη την κοινωνία. Γιατί δυστυχώς υπάρχουν και τέτοιοι φίλοι του ΠΑΟΚ, θέλω να λέγονται, να παρακαλάνε να κελάρει η ομάδα. Περισσότερο με τον Λουτσέσκου νομίζω ότι είναι το θέμα και όχι με όλα τα υπόλοιπα που είπες. Περισσότερο με τον Λουτσέσκου είναι. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Περισσότερο ότι ναι, περισσότερο ναι. Αλλά τον προπονητή. Εντάξει, okay. Καθένας. Νομίζω ότι η πηγή, η βάση της έντασης που προκύπτει, σοβαρής και ασόβαρης τέλος πάντων, έχει το πρωταγωνιστή του Λουτσέσκου και μετά όλους τους υπόλοιπους. Κοίταξε, από ό,τι μαθαίνω είναι στο να φύγει ο Τούχελ μετά την τριάρα που έφαγε η Τσέλσι από την Λίντς. Εάν είναι να έρθει ο Τούχελ στην ομάδα, εντάξει. Ας αποχωρήσει και ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Από τα παγόνια, έτσι, έφαγε τρία η Τσέλσι. Από τα παγόνια. Ναι. Ένα πολύ ωραίο πρωτάθλημα και το φετινό της Πρέμιερ. Πραγματικά ένας χαμός. Στην Ελλάδα οι μεγάλοι χωρέθηκαν με νίκες. Ούτε γκολ δέχτηκαν οι μεγάλοι. Αλήθεια λες. Ναι, αυτό ούτε γκολ δέχτηκαν. Και έχει και Manchester Liverpool απόψε στις 10.
Ναι. Αν θα γίνει. Με πολύ περιέργεια θα κάτσω να το δω. Αν θα, γίνει, αν θα γίνει και δεν έχει τίποτα μανούρες έξω από το γήπεδο και μήπως το αναβάλει. Αλέ. Κάτι τέτοιο διαβάζω. Αν θα γίνει. Α, ναι. Ναι. Δεν κατάλαβα ότι κάνεις, ότι δεν κάνεις πλάκα, δεν ξέρω. Όχι, όχι, δεν κάνω πλάκα, δεν κάνω πλάκα. Νόμιζα ότι εστιαύεσαι. Μάλιστα. Τέλος πάντων, στα του ΠΑΟΚ. Όπως είπα και τη μετάδοση πολλές φορές, για μένα ήταν συμπαθητικός. Δεν με εντυπωσίασε, δεν με εξέπληξε θετικά. Έκανε τα απολύτως βασικά και απαραίτητα. Και χάρη σε έναν γκολ του Μπράντον Τόμας, που πολλοί τον έκριναν με πολύ αστείους χαρακτηρισμούς πριν καν τον δούνε στο χορτάρι. Ο ΠΑΟΚ πήρε μία νίκη, την πρώτη, και πάω πλέον κοιτάζει να πάρει τη δεύτερη. Θα μπορούσε ασφαλώς ο ΠΑΟΚ να πάρει τη νίκη με πιο άνετο τρόπο. Ένα γκολ θα χρειαζόταν. Δεν υπήρχε περίπτωση ο Πανετολικός να πετύχει δύο. Ένας πολύ κακός Πανετολικός στο ξεκίνημα. Είχε ο ΠΑΟΚ ευκαιρίες, όχι ότι δεν είχε. Μία με τον Μπράντον Τόμας την κεφαλιά από τη μικρή περιοχή. Μία κεφαλιά του Ίγκασον επίσης από τη μικρή περιοχή. Ευνηδιάστηκε ο Ισλανδός. Το φούτ του Μπίσεσβαρ στο 48. Και τις δύο προσπάθειες του Αγκούστο που δεν είχαν ευτυχή κατάληξη. Έπρεπε να γίνει γκολ τουλάχιστον μία από αυτή, γιατί πολλά μπορούν να γίνουν στο φινάλε. Και λίγο έλειψε με τα τρία λάθη που έγιναν τελευταία λεπτά να έχουμε ένα 1-1 και να μην ξέρουμε τι να πρωτοσχολιάσουμε. Και να μην ξέρουν ορισμένοι ποιοι να πρωτοβρίζουν. Κέρδισε ηρεμία η ομάδα. Όχι τρελή ηρεμία, αλλά όσο να πεις μια ηρεμία περισσότερο την κέρδισε. Και πλέον πρέπει να βελτιωθεί κι άλλο, γιατί νομίζω ότι ο Ατρόμητος, βάσει αυτά που είδα στο παιχνίδι με τον Όφη και με βάση το ότι ο Ατρόμητος μαζί με τον Αστέρα Τρίπολης έχουν κάνει πολλές ζημιές στον ΠΑΟΚ και στην Τούμπα και φυσικά σε Περιστέρη και Τρίπολη, ο ΠΑΟΚ πρέπει νομίζω να εμφανιστεί καλύτερος, γιατί δεν νομίζω ο Ατρόμητος να εμφανιστεί τόσο παθητικός όπως ο Πανετολικός. Μέχρι το 75 δεν υπήρχε Πανετολικός στο γήπεδο. Απλά στο 1/3 έκαναν άμυνα και περιμένανε να περάσουν τα λεπτά. Μπάς και πετύχουν κάποιο γκολ σε κάποια στημένη μπάλα. Είναι ενδεικτικό το ότι το φάουλ που κέρδισε ο Πανετολικός Γιώργος στη μεσαία γραμμή πήγε να το εκμεταλλευτεί για γέμισμα στη μεγάλη περιοχή. Τόσο πολύ δεν πιστεύαν οι παίκτες του Αναστασίου ότι μπορούν στην κανονική ροή αγώνα να δημιουργήσουν θέμα στον ΠΑΟΚ. Βέβαια στο τέλος κάτι έκανε ο Πανετολικός και το άγχος του ΠΑΟΚ άρχισε να μεγαλώνει. Αλλά ευτυχώς καλώς καλό όλα καλά για την πρώτη αγωνιστική τουλάχιστον. Ναι, ναι, ναι. Ο Κουλιαράκης, πολύ καλές εντυπώσεις, έγινε και ανανέωσή του. Προκύπτει ότι εδώ και καιρό έγινε ανανέωση. Απλώς για κάποιο λόγο πάω και το... Το 25, το 25 ανανεώθηκε μάλλον μέχρι το 25, ενώ το προηγούμενο ήταν μέχρι... Το προηγούμενο ήταν μέχρι το 22. Αλλά προκύπτει το ότι ο ΠΑΟΚ το ανανέωσε το Γενάρη που μας πέρασε μέχρι το Δεκέμβριο του 25, για κάποιο λόγο όμως δεν το έβγαλε προς τα έξω. Α, μάλιστα. Γιατί γνωστή ιστοσελίδα που ασχολείται με ποδοσφαιριστές και θεωρείται και αξιόπιστη, έχει πολλά κονέ με τις μάνατερ, είχε, αν έμπαινε πριν από λίγη ώρα, είχε ότι το συμβόλαιο του Κουλιαράκη λήγει τον Ιούνιο του 25. Και πρόσχερα έτσι δημιούργησε μια πορεία, ρε παιδιά, τον Ιούνιο του 25 το κάναμε Δεκέμβριο του 25. Τι πέφτηκε, αλλά τελικά προέκυψε ότι μέσω κάποιου μάνατζερ το έμαθε συγκεκριμένη στο συνέδριο εδώ και καιρό, αλλά το συμβόλαιο είχε ανανεωθεί εδώ και μήνες του Κουλιαράκη. Δηλαδή δεν έλεγε το 22 και απλά σήμερα ανανεώθηκε, ήταν ήδη ανανεωμένο, αλλά όπως και να το δει κανείς, θετικό είναι. Ο ΠΑΟΚ προσβλέπει μελλοντικά σε ένα πολύ μεγάλο κέρδος και φυσικά τώρα που μιλάμε προσβλέπει σε ένα κεντρικό αμυντικό που θα μπορεί να έχει σταθερή παρουσία στην δεκάδα. Μπράβο στον κριτικό στόπερ, και δυνατός είναι και σίγουρος είναι. Βέβαια ένα λάθος που έκανε στο 88 λίγο έλειψε να κοστίσει, αλλά αλίμονο αν ένας 18-άστενος είναι αλάθαστος. Ναι, ναι, έτσι. Και είναι σωστό. Σίγουρος ότι σωστό. Εντάξει, δεν είναι ούτε Νέστα, ούτε Καναβάρο, ούτε κάποιο στόπερ που από αυτό το έχουν αφήσει εποχή στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Αλλά είναι ένα παιδί με πολύ καλά στοιχεία. Και δικαιολογημένα στον ΠΑΟΚ ελπίζουν πως τα επόμενα χρόνια θα εξελιχθεί σε κάτι πολύ μεγάλο, όπως για παράδειγμα ο Τζόλης. Γύρω από τον ΠΑΟΚ, γι' αυτό ξεκίνησα έτσι λίγο επιθετικά. Έχει προκαλέσει από τη μία γέλιο και από την άλλη έναν εκνευρισμό, το οποίο
κανάλια του Βαγγέλη Μαρινάκη στους σελίδες ανακαλύπτουν ότι δεν μιλούνται, οπότε με τον Λουτσέσκου σε λίγο θα διαβάσουμε ότι πλακώθηκαν στις Βουνιές και το κρύβουν οι δημοσιογράφοι του ΠΑΟΚ. Δημοσιογραφία του 1948 τουλάχιστον, και να μην πω κάποιο πιο βαρύ χαρακτηρισμό. Κάτι άλλα ορισμένα μέσα του Βαγγέλη Μαρινάκη έτσι πορεύονται και δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Και περιμένει ο φίλος του Ολυμπιακού να ακούσει για τα κανάλια του κ. Μαρινάκη κάτι αρνητικό για την ομάδα του. Όλα είναι καλώς καμωμένα. Και ο μεγάλος Βαλμπουενά και ο μεγάλος προπονητής και μπράβο πρόεδρε, φτιάξε ομαδάρα. Αλλά στον ΠΑΟΚ άνθρωποι που δεν έχουν σηκώσει ούτε μισό τηλέφωνο, Γιώργο, να δούνε τι γίνεται στον ΠΑΟΚ, κάνουν και ρεπορτάζ και ανακαλύπτουν ότι πλακώθηκαν, δεν μιλούνται, είναι εχθροί ο Λουτσέσκου με τον Μπότο. Μάλιστα. Okay. Συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Θα μπορούσαμε να λύσουμε πολλή ώρα τις δηλώσεις του Λουτσέσκου. Θα μείνουμε στην ουσία ότι ο ίδιος δηλώνει παρόν σε μια μάχη, γιατί μάχη θα κάνει ο ΠΑΟΚ φέτος, αφού δεν φρόντισε να, τώρα που μιλάμε, να ξεχωρίζει από Άρη, ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Θα γίνει μια μεγάλη μάχη. Έτσι, και ο Λουτσέσκου δηλώνει παρόν στη μάχη, περιμένοντας ένα δεκάρι, ή ένα δεκάρι που παίζει εξτρέμ, ή ένα εξτρέμ που παίζει δεκάρι. Θα δούμε. Ας πάρει ο ΠΑΟΚ έναν, θα δούμε αν θα πάρει και δεύτερο ή τρίτο, που δεν υπάρχει στον ορίζοντα κάτι τέτοιο, τώρα που μιλάμε. Και του Σαββίδη, του κυρίου Σαββίδη, αυτά που βγήκαν, αυτά που μοίρασε η ΠΑΕ βέβαια, στη συζήτηση που είχε μέσω Skype με Μπότο και Λουτσέσκου, και αυτές θέλω να συζητήσουμε στην εβδομάδα, να το κάνουμε. Σε ευχαριστώ, Στέργιο. Και εγώ. Να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι σε όλους. Σε χαιρετώ.